Varaždin BBC ti uputio poziv, ali nisi ga čuo. Pozdravljate BBC. Pa čućete se drugom prilikom. Pa nisam ni ja čuo BBC pozivni znak, samo sam čuo da je kolega rekao Varaždin. Pozdrav za Varaždin, pa čujemo. Pa gde si bre BBC? Nemate, reče će da dođeš za žicu i da svratiš do mene, do duše nisi rekao će svratiš. A ja sam te pozvao. Ali trebalo nisi ni bio. Ne znam. Ajde te čujem. Evo preskaču. Amen. Πέπνανε από το γραδόσμιο. Δεν ξέρουμε, ναι. Αλλά έχει φασαρία τώρα. Ζωντάν άρχισε παίξεις πολύ καλά. Ο Σάνης. Nota da se uključi. Obruko si ga, Čiko. A ja rekao, izgleda ovaj prašinar iz Krnjevnja. Jebi mi si. Što mi ne odgovori bre, izgleda me nisi čuo preko ovog prašinara. Ja bi tebe čuo. Τέσσερα κιλοβάτ, αλλά εγώ όπως το είδα το πράγμα μπορώ να πάρω μέχρι 2-2,5. Οπότε θα βάλω ακόμη μία για να παίρνω γύρω στα 4 κιλοβάτ στο άνετο, έτσι, από τις δύο. Γιατί δεν υπάρχουν τώρα τελικοί και τα λοιπά εδώ. Η διαμόρφωση είναι από το PLL και το μηχάνημα δεν είναι 50 ohm, έτσι, γιατί τραβάει πολλά μιλιαμπέρ. Μέχρι 1 αμπέρ μπορώ να πάρω άνετα, οπότε νομίζω με τα ρεύματα που διαθέτω και αν πάρω αυτή την ισχύ, εκεί θα πάει. Και να ψοφίσει το σκυλί. Έλα, κάνω ακρόαση για όποιο παιδί πάρει, να κρυώσουν λίγο εδώ τα συστήματα και να την κάνουμε. Να είστε καλά, καλό βράδυ παιδιά σε όλους. Αν είναι εδώ ο Οδυσσέας, τώρα μπορεί να πάρει ο Οδυσσέας, και αν ο Μεσόγειος ο Θανάσης είναι, παραμένει ακόμη, να πάρει και ο Θανάσης. Εγώ εδώ θα ακούω. Και αν χρειαστεί θα ξαναπατήσω, έτσι.
Αν όχι, καλό βράδυ σε όλους. Το ράδιο Λατρεία, ο Ραγιάς. Για να μην σας βάλω σε στεναχώρια, το φτηνάδι είναι ξύλο, φλωρό, ελαστικό, να βαράσει αστρόνιες στα πλευρά πάνω. Το λέγεται φτηνάδι. Μια τρώση περνά. Έτσι κάνει. Και πάλι να δούμε αν θα βάλουν μυαλό. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Ποιος μπορεί να σε πειράξει, πλάι μου σαν περπατά. Που θα γίνει πανηγύρι και με... Ένα, δύο. Να λοιπόν που έλεγες ποιος θα βγει, έτσι δεν μου έλεγες πριν από λίγο. Χρήστο λέω, τι μου έλεγες πριν από λίγο ρε. Ένα-ένα τα παιδιά. Τα τελευταία τα σκαλιά. Λοιπόν έτοιμα, ακρόαση, σταθμό Σιλβάνια είναι από τη Θήβα. Θα τα σκότω ψηλάκια να ανεβεί και γρήγορα θα νιώσεις πως τη ζωή ετούτη δεν κάνουν τους ανθρώπους αγάπη μου καπνούτη. Βρέχει, χιονίσει, δεν μπορούμε φαίνεται Βασίλη. Δεν πάει να βρέχει, δεν πάει να ρίξει χαλάζι. Εμείς δεν μπορούμε, πάνε και τα παλιά. Παιδιά σας χαιρετώ. Καλή τιμή εδώ πέρα στον Βασίλη, τον Δημήτρη τον Ελπάσο, τον Δημήτρη τον Σιλβάνια. Τα λέμε κάποια άλλη στιγμή με περισσότερο χρόνο. Είμαι εδώ από τις 5 η ώρα. Έτσι. Εντάξει, είμαι αρκετές, αλλά ήθελα και παραπάνω. Και τον Νίκο τον Υδροχό εκεί. Εγώ νόμιζα μόνο παλιά μηνύματα ήταν. Δεν ήξερα ότι τώρα τα στέλνει τα μηνύματα. Γεια σου Νίκο Υδροχό. Και την κάνω εκεί από την Ξάνθη και ποιοι άλλοι ακούνε. Υδρό μου ρίξτε εδώ. Και ρωτώ παιδιά δεν θα σας ακούσω κιόλας. Λίγο το Βασίλη αν προλάβω να ακούσω. Τα λέμε παιδιά, καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Καλώς Μάικ. Το έχω ξαφεί γιατί πολύ είχαμε για όμως. 65, 62, 63 έτσι. Πες εκεί στις 9 μονάδες, 9-5. Δεν περνάει παραπάνω. Θα καλούσιμονται και κάτι γίνεται.
καλώς την πολύ πεσμένη διάδοση. Είναι καθαρή όμως από την πεσμένη. Λοιπόν, τι διέξεις να διαθέτουμε. Εγώ έχω άλλος 4 κιλοβάτα, άλλος 5, άλλος 7. Στου ρολογιού τη θέση. Ένα, δύο, ένα καλό δράμα είναι ο Βασίλης Αναβανέτος, καλώς για τα παλικάρια. Καλώς και το Εμιλπάσα, ρε παιδί με τα δικά μας παιδιά, ένας φεύγει, ένας έρχεται. Άλλον έχω αγάπη. Ίδιο σήμα 94 TB και εσύ και ο Χρήστος. Εσύ παίζεις από 92 μέχρι 94, έχεις 2 TB διάλειψη. Ο Χρήστος παίζει 93, το 94 το κάνει, εντάξει, μια στα τόσα δηλαδή. Πάνω κάτω τα ίδια σήματα δηλαδή. Ωραία διαμόρφωση ακούω, Μπίλη. Δημήτρη, Σιλβάνια. Πού είναι ο Σωστάκης, ρε. Ένα. Πολύ πολύ ωραία λοιπόν για τα παιδιά. Ακούστηκαν λοιπόν τα παιδιά της δράμας. Πολύ πολύ ωραία ο φίλος μου ο Χριστάρας ο Ρέξ. Καλό βράδυ Χριστό. Καλό σου βράδυ λέω φίλε μου Χριστάρα. Και καλή ξεκούραση παλικάρι μου εκεί. Πολύ πολύ ωραία το φιλαράκι μου ο Βασίλης. Βασίλη πολύ ωραία. Το φιλαράκι μου ο Δημητράκης. Ο Ελπάς ο λέμε. Πολύ ωραία Δημήτρη. Το ότι οργανώνετε τα καλύτερα πράγματα είναι γνωστό. Έτσι το ότι οργανώνετε λέω τα καλύτερα εκεί πράγματα είναι το γνωστό φίλε. Και κάνε τον τραγούδι. Και 46 μου έχει κάνει ο K16. Πολύ χαμηλά. Τι πράγμα, δεν έχει διάδοση καθόλου. Για να δούμε ποιος άλλος είναι εδώ πέρα. Είναι ο Λογαπός. Λοιπόν, καλώς, ό,τι μεγάλο είναι μέχρι 82 μονάδες πάλι σχεδόν, δεν ξέρω μετά λίγο κατέβασε. Ή αυτή η διάδοση έπαιζε στο 78-77 μετά. Αλλά στην αρχή εκεί με το Miss You του, τη Ροκιά, 82 μονάδες. Γυρεύεις στο Φερέα να με πας. Πόσα τα μοιρά γυρεύεις στο Φερέα.